Ξεκινάω μπρούμητα με τα χέρια κάτω από τα κόκαλα της λεκάνης. Πιέζω τα κόκαλα της λεκάνης πάνω στα χέρια και προσπαθώ να στεντώσω και να σηκώσω το ένα πόδι επάνω. Το πόδι μου το σηκώνω μόνο τόσο ψηλά, ώστε να μην φύγουν τα κόκαλα της λεκάνης από τα χέρια μου. Αυτό το κάνω 4 φορές. Εξασφαλίζει η πίεση της λεκάνης προς τα χέρια την ενεργοποίηση του γλουτού και δεν επιτρέπει στη μέση να σπάσει και να δημιουργήσει πόνο και λάθος αίσθηση. Κάνω και 4 στο άλλο πόδι, πιέζοντας τα κόκαλα της λεκάνης στα χέρια, σηκώνω το πόδι μακριά και τεντωμένο. Πιο πολύ με ενδιαφέρει το μακριά παρά το ψηλά. Τώρα που έχω αποκτήσει την αίσθηση της λεκάνης να πιέζει κάτω, αφήνω τα χέρια μου και τα βάζω μπροστά από το μέτωπό μου. Τα πόδια είναι ενωμένα, η λεκάνη κουμπάει. Όταν η λεκάνη κουμπάει, τα πόδια επιπλέουν. Οι γλουτοί αυτόματα ενεργοποιούνται. Από εδώ θα λυγίσω τα πόδια χωρίς να αφήσω τα γόνατα να κρεμαστούν προς το πάτωμα. Αυτό μου το εξασφαλίζει άλλωστε η πίεση της λεκάνης κάτω και κάνω 2 κλωτσιές. 1, 2 κοντά στη λεκάνη και τέντωμα. Όσο τα κόκαλα της λεκάνης μένουν κάτω, τότε λυγίζω και τεντώνω χρησιμοποιώντας τους πίσω μυς των ποδιών, τους δικεφάλους και τους γλουτιαίους, χωρίς να τραυματίσω τη μέση. Αν θέλω να δουλέψω λίγο περισσότερο, μπορώ να αυξάνω τις κλωτσιές σε κάθε επανάληψη. 1, 2, 3 και τέντωμα. 1, 2, 3, 4 και τέντωμα και σήμερα θα φτάσουμε στις 5. 1, 2, 3, 4, 5. Κρατώ τα γόνατα σφιχτά και κάτω τα κόκαλα της λεκάνης και ψηλά τα γόνατα και τεντώνω. Ήδη τους νιώθω τους γλουτούς να έχουν δουλέψει και γυρίζω στο πλάι. Τοποθετώ το κάτω μου πόδι λίγο πιο μπροστά. Αυτό το λέω μπανάνα και με βοηθάει να κρατήσω τη λεκάνη μου σταθερή. Βάζω το πάνω πόδι ανάμεσα στο γόνατο και στον αστράγαλο. Η πρώτη άσκηση είναι μια μικρή ενεργοποίηση του γλουτού και με βοηθάει να μάθω την έξω στροφή. Πιέζω το πίσω μέρος του γονάτου προς τον τοίχο. Κοντράρω ουσιαστικά το πέλμα πάνω στη γάμπα. Πιέζω 1, κρατάω και νιώθω το γλουτό να δουλεύει, ελευθερώνω, ξαναπιέζω. Κανένας δεν ξέρει τι κάνω και ίσως αυτή είναι και μια μικρή άσκηση που μπορεί κάποιος να κάνει μονίμως στην παραλία. Δουλεύει πολύ χωρίς μεγάλο κόπο. Κρατάω το πόδι καλά γυρισμένο προς τα έξω, νιώθω το γλουτό να δουλεύει και το σηκώνω από το πάτωμα χωρίς να σταματήσω να νιώθω το γλουτό. Γι' αυτό και όλες οι κίνησεις θα πρέπει να είναι μικρή, γιατί θα χαθεί η αίσθηση. Ανεβάζω με προσοχή λίγο το πόδι και το κατεβάζω. Ξαναβρίσκω την αίσθηση και το ανεβάζω. Επαναλαμβάνω για άλλες 2 φορές, σύνολο 4. Η κίνησή μου είναι πολύ μικρή, το ύψος ελάχιστο, γιατί αλλιώς θα χαθεί η αίσθηση του γλουτού. Ξαναβρίσκω τη θέση, την έξω στροφή δηλαδή του ισχύου και πάλι τώρα περνάω το πόδι πίσω από τη γάμπα χωρίς και πάλι να χάσω την αίσθηση του γλουτού. 1, μπροστά, πίσω, πολύ μικρή κίνηση, πολύ μικρή απόσταση πίσω και μπροστά για να μην χαθεί. Μένω, αισθάνομαι καλά το γλουτό, αν όχι το ξαναβρίσκω, τεντώνω το πόδι μου και το φέρνω μπροστά και πίσω τεντωμένο, με στόχο πάλι να μην χάσω την κραμπίτσα που έχει πάθει ο γλουτός μου. Το κρατάω μπροστά και το έκανα μικρό ποδήλατο. Το περνάω πίσω και το τεντώνω.
μπροστά, λυγίζω, περνάω πίσω, τεντώνω. Άλλες 2 φορές. Μπροστά, τεντώνω, μπροστά, τεντώνω. Τώρα θα το πάω αντίστροφα. Θα το φέρω μπροστά λυγισμένο, θα το τεντώσω και θα το πάω πίσω. Το φέρω μπροστά λυγισμένο, θα το τεντώσω και θα το πάω πίσω. Μπροστά, τεντώνω, πίσω, μπροστά, τεντώνω, πίσω. Το τοποθετώ πάλι ανάμεσα στο γόνατο και στον αστράγαλο. Πιέζω το γόνατο προς τα πίσω, βρίσκω τη χαμένη αίσθηση του λουτού και τώρα ανεβάζω ελάχιστα το πόδι επάνω και προσπαθώ να το τεντώσω λιγότερο από τις 90 μοίρες για να μην χάσω τη μικρή κραμπίτσα του λουτού. Ανεβάζω, τεντώνω, κατεβάζω. Ανεβάζω, τεντώνω, κατεβάζω. Ανεβάζω λυγισμένο, τεντώνω, κατεβάζω. Αντίστροφα, ανεβάζω τεντωμένο, λυγίζω και κατεβάζω. Παρατηρήστε πόσο λίγο ανεβάζω το πόδι, γιατί μετά από αυτό, μετά τις 90 μοίρες, θα χαθεί η αίσθηση του λουτού. Ανεβάζω τεντωμένο, λυγίζω και κάτω, ανεβάζω τεντωμένο, λυγίζω και κάτω. Το κρατάω, κάνω 2 μικρά χτυπήματα προς το κάτω πόδι και ανεβάζω πάλι λίγο. Όλη η προσοχή είναι να κινείται το πόδι μέχρι το σημείο που η αίσθηση του λουτού είναι έντονη. 1, 2, κρατάω επάνω, μικρά κυκλάκια. 1, 2, 3, 4, αντίστροφα. 1, 2, 3, 4 και μεγαλώνω τώρα τα κυκλάκια με πολύ προσοχή να μην κινηθεί η λεκάνη και να συνεχίσω να νιώθω το λουτό μου. 3 και 4 και αντίστροφα. 1, 2, 3, 4. Κατεβάζω το πόδι κάτω και γυρίζω ανάσκελα. Θα κάνω μία μικρή γέφυρα να δουλέψω το γλούτο πριν αλλάξω μεριά για να κάνω το δεξί πόδι. Κρατάω τη λεκάνη μου κάτω, τα πλευρά μου κάτω φαίνονται σε ένα μικρό κενό κάτω από τη μέση μου. Αυτό το λέμε ουδέτερη θέση. Εισπνέοντας πιέζω καλά τις στέρνες και τα δάχτυλα και σηκώνω τη λεκάνη μου από το στρώμα. Κατεβάζω τη λεκάνη και την ξανανεβάζω. Πρέπει να κατεβάζω και να ανεβάζω τη λεκάνη χωρίς να ακουμπάω τη μέση. Αν ακουμπήσω τη μέση θα χάσω την αίσθηση του γλουτού. Επίσης ανεβάζω και κατεβάζω τη λεκάνη κρατώντας το ίδιο πάτημα και στα δάχτυλα και στις φτέρνες και ίσως καλύτερα λίγο περισσότερο βάρος προς τα δάχτυλα, γιατί αυτό θα εξασφαλίσει ότι δεν σφίγγω περίεργα τον ποπό, αλλά απλώς ανεβάζω τη λεκάνη. Η λάθος θέση και πολύ κοινή είναι αυτή. Σφίγγω τον ποπό και ανεβάζω. Αυτό καταλήγει σε έναν ποπό που κρέμεται και όχι σε έναν ποπό που είναι ψηλά. Συνεχίζω με άλλη μία επανάληψη με τη λεκάνη επάνω, την κρατάω ψηλά και θα κάνω 4 κοφτές πιέσεις. Πιέζω ανεξάρτητα τη λεκάνη ανάμεσα στα πόδια χωρίς να σπάω τη μέση. Κατεβάζω άλλη μία φορά τη λεκάνη χωρίς να κουμπίσω τη μέση, ανεβάζω τη λεκάνη και βάζω άλλο ένα τεστ, ανοίγω και κλείνω λίγο τα γόνατα κρατώντας τη λεκάνη σταθερή. Κατεβάζω τη λεκάνη, τεντώνω τα πόδια και αλλάζω μεριά. Θα τελειώσω τις ασκήσεις με άλλη μία σειρά από γέφυρα.